Γεια σου και καλώς ήρθες στο Έσωποπ, το κανάλι στο οποίο προσπαθούμε να αφηγηθούμε την ιστορία του κόσμου μας. Είμαι ο Τούκι και η ατζέντα αυτού του καναλιού, του Έσωποπ, είναι η βίβλος και το πώς ο Ιησούς εκπληρώνει κάθε αφήγημα πνευματικής αναζήτησης. Η Έμι Ταν, μυθιστοριογράφος, έχει πει το εξής: το μυθιστόρημα είναι ο καλύτερος τρόπος για να βρεις την αλήθεια. Ιστορίες λέμε ένα στον άλλον από την αρχαιότητα. Από τον μύθο του Εσώπου ή του Προμηθέα μέχρι τις ταινίες όπως το Dune ή την Marvel. Και οι ιστορίες αυτές ποικίλουν. Έχουμε δράμα, κωμωδία, ιστορίες φαντασίας, horror. Και τώρα όλα αυτά τα βιβλία, τα κόμιξ, τα άνιμε που βλέπουμε δεν είναι παραψαγωγία για μας. Η αλήθεια είναι ότι αυτές οι ιστορίες θέτουν σημαντικά ερωτήματα για τη ζωή που ήδη παίζουν στο κεφάλι μας και γι' αυτό μας ψυχαγωγούν. Ταυτιζόμαστε με αυτές τις ιστορίες και είναι σαν κάτι να αντιχεί στη ψυχή μας. Όπως είπα, η ατζέντα αυτού του καναλιού είναι το πώς οι συγγραφείς της βίβλου αφηγούνται το κόσμο στον οποίο ζούμε. Τώρα ίσως κάποιος αναρωτηθεί και σκεφτεί, Μα η βίβλος είναι όλο κανόνες και νόμους. αν πάρουμε για παράδειγμα τον Ιησού, που είναι ο κεντρικός χαρακτήρας της βίβλου, αυτό που θα δούμε είναι ότι ο Ιησούς αυτό που κάνει είναι ότι ρωτάει ερωτήσεις. Και τι άλλο, λέει ιστορίες. Οι παραβολές του Ιησού είναι ιστορίες που σε προκαλούν να απαντήσεις στην εξής ερώτηση: ποιος είσαι σε αυτή την ιστορία? Είχες ποτέ αυτό το συναίσθημα όταν διάβασες ένα βιβλίο ή όταν τελείωσες μια σειρά στο Netflix που, ξέρεις, έχεις μπει τόσο βαθιά στην αφήγηση και όταν τελειώσει δεν είσαι έτοιμος να αντικρίσεις την καθημερινότητα, τη δουλειά σου ή τη σχολή σου, τη υποχωρώ σου τέλος πάντων. Τώρα, γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί χρειάζεται χρόνο να επεξεργαστείς την ιστορία, να σκεφτείς ποιος χαρακτήρας σου άρεσε, ίσως με ποιον χαρακτήρα ταυτίστηκες ή θες να το συζητήσεις με τους φίλους σου που το είδατε μαζί. Και γιατί συμβαίνει αυτό? Συμβαίνει γιατί κατά βάθος θα ήθελες να είναι αλήθεια πως ζούμε σε μια ιστορία με περιπέτεια, συναισθήματα και βαθιές συγκινήσεις, όχι σαν αυτό το βάρετο κόσμο. Οι συγγραφείς λοιπόν της βίβλου μας αφηγούνται τον κόσμο μας με αυτόν τον τρόπο. Σαν τις ιστορίες με δράκους σε ένα μαγευτικό κόσμο ή σαν τις ιστορίες με τα χαμένα παιδιά που βρίσκονται στο δάσος και προσπαθούν να βρουν τον γυρισμό πίσω στο σπίτι τους. Ή σαν τις ιστορίες με τον αναπάντεχο ήρωα που θυσιάζεται για να σώσει τον κόσμο. Η βίβλος μας λέει ότι ζούμε σε μια τέτοια ιστορία. Δείτε για παράδειγμα ένα απόσπασμα από το πρώτο βιβλίο που περιέχεται στη βίβλο, το βιβλίο που λέγεται Γένεση. Τότε είπε ο Κύριος ο Θεός στο φίδι: «Γι' αυτό που έκανες, καταραμένο να είσαι μόνο εσύ από όλα τα ζώα της γης. Με την κοιλιά θα σέρνεσαι και χώμα θα τρως σε όλη σου τη ζωή». Ο Θεός δημιουργεί ένα κόσμο ώστε οι άνθρωποι να είναι υπεύθυνοι για αυτόν. Αυτό συμβαίνει λίγο πιο πριν. Σε αυτό που διαβάσαμε τώρα, φαίνεται πως υπάρχει ένας σκοτεινός χαρακτήρας που κλέβει την εξουσία από τους ανθρώπους. Όμως υπάρχει και μία προφητεία. Έχθρα θα βάλω ανάμεσα σε σένα και στη γυναίκα και ανάμεσα στο σπέρμα σου και στο σπέρμα της. Εκείνος θα σου συντρίψει το κεφάλι και εσύ θα του πληγώσεις τη φτέρνα. Με άλλα λόγια, η βίβλος μας λέει πως ζούμε σε μια ιστορία όπου υπάρχει ένας δράκος, το φίδι, που έχει εξουσιάσει τις καρδιές μας. Αλλά υπάρχει και δρακοφωνιάς. Εσύ τι πιστεύεις, ζούμε όντως σε μια αφήγηση? Αν όχι, τότε τι? Είμαστε απλά ενός άνθρακα που πάμε πέρα δόθε? Αν ναι, τότε ποια είναι αυτή η αφήγηση και ποιος είναι ο ρόλος σου στην ιστορία αυτή? Αν σου φαίνεται ενδιαφέρον το περιεχόμενό μας και οι πνευματικές αυτές αναζητήσεις, ακολούθησέ μας γιατί θα ανακαλύψουμε πολλά κρυμμένα στοιχεία μέσα από τις ιστορίες της βίβλου που με έναν τρόπο θα συνθέσουν μία αφήγηση για τον κόσμο μας. Θα κάνουμε διάφορα βίντεο στα οποία θα φέρουμε την pop κουλτούρα σε συζήτηση με τις ιστορίες της βίβλου και με την πίστη στον Ιησού μέσα από ταινίες, σειρές, άνιμε, μουσική κτλ. Ελπίζουμε όσοι μας παρακολουθούν πραγματικά να βρουν τη δική τους ιστορία μέσα σε αυτόν τον κόσμο.